Πάμε να δούμε τώρα τι απαντά ο κατηγορούμενος για αυτή την ερωτική επιστολή, η οποία πραγματικά εμένα τουλάχιστον με έχει προβληματίσει. Ας ακούσουμε τι λέει ο ίδιος μέσα από τη φυλακή. Υπάρχει μια ερωτική επιστολή την οποία φέρεται να σου έχει στείλει η 13χρονη. Φέρεται, όπως το είπες. Ποιος το αποδεικνύει αυτό? Τι έχει γίνει με αυτή την επιστολή? Έχουμε μία απόρριψη από την ίδια που λέει ότι δεν είναι δικιά μου, δεν την έχω γράψει εγώ. Εγώ δεν την είδα, δεν την είχε σε μένα αυτή την ερωτική υποτίθεται. Δεν γράφει αποστολέα ποιανού είναι και σε ποιον απευθύνεται. Πώς ξέρουμε ότι δεν την έχει γράψει η ίδια η μάνα ή πώς ξέρουμε πώς βρέθηκε εκεί? Γιατί δεν είπα από την αρχή ότι είναι της κόρης μου και τη βρήκα στη τσάντα της, τη βρήκα στο γραφείο της. Γιατί είπε, ανακάτεψε το γιο μου μαζί με την μεγάλη κόρη, την οποία την αναιρούν με υπεύθυνη δήλωση. Ο γιος μου, και η κόρη της που την αναιρούνε. Γιατί την αναιρούνε? Δεν πήραμε ποτέ, δεν έχω γίνει. Δηλαδή θα βρεις κάποιο, αν είναι δυνατόν, δηλαδή πώς το σκέφτεται, θα βρεις ο γιος μου ή ο γιος κάποιανού ανώνυμο στο αυτοκίνητο και θα έλεγε «Α, αυτή είναι της». Άρα εσύ λες ότι είναι κατασκευασμένη αυτή η επιστολή? Δεν εννοείται ότι είναι κατασκευασμένο. Μα θα βρει και ο γιος σας ή ο γιος μου οποιοδήποτε ανώνυμο και θα έλεγε, θα καταλάβετε ότι αυτά είναι τα γράμματα, απευθύνε. Γράφει, εγώ ρώτησα και τον άκρη, γράφει το όνομά μου? Όχι, μου λέει. Βρέθηκε σε μένα, το βρήκε κάποιο σε μένα? Όχι. Μα όταν δεν έκανε κάποιο σε μένα, γιατί πώς γνωρίζω εγώ για ποιον απευθύνεται? Υπάρχει μια υδροδικαστική έκθεση σύμφωνα με την οποία η 13χρονη φέρεται να... Ένα χρωμόσωμα το οποίο μπορεί το έχουν όλες οι αθλητρίες και όλοι οι αθλητές μου. Αυτό τι είναι? Το οποίο μπορεί να είναι το εξηγήσαμε, φέραμε πραγματογνώμονα, ήμουν και εγώ περίεργος, δεν βρέθηκε σπερματικό υλικό. Αν είχε βρεθεί, όχι θα το βούλωνα, θα έλεγα από ναι, ρε φίλε, εντάξει, με έπιασες, με έκανες. Πώς γίνεται να είναι, όπως να διαβάσετε και να δείτε τι γράφει. Αυτό το χρωμόσωμα που είναι σε αραιωμένη, ο γιος μου είπαμε έχει σχέση. Ή εξήγησε και η κόρη. Αλλάζουν ρούχα, αλλάζουν σώρουχα, κάνουν πετσέτα, κάνουν μπάνιο μέσα εκεί. Εγώ την έχω, λέμε ότι την έχω ακουμπήσει ή οτιδήποτε. Δεν μπορεί να είναι από τον υδρότα ή από τη χειραψία ή από οτιδήποτε. Ας με κατηγορήσει ένα παιδί να πει ότι το ακούμπησα, εκτός προπόνησης, το χάιδεψα, το ασέλγησα, έκανα σεξουαλική. Να βρεθεί ένα DNA. Μα όλα τα DNA. Για ποιο λόγο δεν ανέβηκε ασέλγεια? Αν είχε DNA, αν είναι αποδεικνύαμε οτιδήποτε, θα έτρωγα 2 χρόνια. Μα με κατηγορούν ότι θα έφαγα 10 χρόνια για το λόγο το ότι είμαι δάσκαλος καθηγητής και δεν έπρεπε να τιμωρηθεί, δεν έπρεπε να μου κάνει καταγγελία. Λοιπόν, αυτά λέει και σε ό,τι αφορά την επιστολή, την οποία αμφισβητεί ευθέως, αλλά και σε ό,τι αφορά το γενετικό υλικό. Κυρία Μαρούπα λέει ότι ουσιαστικά αυτό το οποίο βρέθηκε ήταν ένα χρωμόσωμα και μπορεί να έχει συμβεί αυτό λόγω κάποιων εσωρούχων που ίσως αντάλλασε η ανήλικη κοπέλα με την αδελφή της, η οποία, υπενθυμίζω εγώ μια φορά, έχει σχέση με τον γιο του κατηγορούμενου. Κοιτάξτε, 2 σκέλη έχει η απάντησή μου σε αυτό. Το πρώτο σκέλος είναι ότι ο κύριος ανακριτής, όταν τα άκουσε όλα αυτά, τον κατέστησε προσωρινά κρατούμενο. Το δικαστήριο επίσης, όταν τα άκουσε όλα αυτά, τον καταδίκασε για 2 αισχρά αδικήματα, ξαναλέω, αποπλάνηση, ότι είχε σεξουαλική επαφή δηλαδή με παιδί που ήταν μικρότερο από 13 χρονών, 12, μεταξύ 12 με 13. Τον καταδίκασε λοιπόν για το αδίκημα αυτό, αλλά και για το ότι καταχράστηκε την εμπιστοσύνη της μάνας, του πατέρα και του ίδιου του παιδιού, γιατί ήταν δάσκαλός του. Αναρωτιέμαι λοιπόν φωναχτά, αυτό είναι το πρώτο σκέλος της απάντησής μου, είναι τόσο ηλίθιοι ο ανακριτής, ο εισαγγελέας του Συμβουλίου που τον παρέπεμψε, το Συμβούλιο, το Δικαστήριο, η κυρία εισαγγελέας της έδρας, όλοι αυτοί δεν είδαν ή δεν χρειάστηκαν να αναζητήσουν αν είναι τα γράμματα ίδια ή άλλα, αν απευθύνεται σε αυτόν η επιστολή ή αλλού και αν το γενετικό υλικό που υπάρχει είναι δικό του ή άλλου. Το πρώτο σκέλος είναι αυτό, τα υπόλοιπα της δικαιοσύνης. Μάλιστα. Το δεύτερο είναι συγκλονιστικό και με μεγάλη μεταυδελιγμία άκουσα τον κύριο κατηγορούμενο να λέει, αν λέει μου είχαν βρει DNA, θα έλεγα με έπιασες, με έκανες. Δηλαδή το πρόβλημά μας τελικά σε αυτή την κοινωνία είναι να πιάσουμε κάποιον επαυτοφόρο να τελεί κάποιο αδίκημα. Και ο κύριος κατηγορούμενος θεωρεί ότι δεν τον έπιασαν επειδή δεν βρήκαν ακριβώς το σπέρμα αλλά κάτι παρόμοιο. Θέλω να πω καταλήγοντας ότι είναι φοβερό το γεγονός ότι μια παγκόσμια ελίτ που μας κυβερνά μας στρέφει σε αυτή την ανάρμοστη σχέση της παιδοφιλίας προκειμένου να καταστά δικούς της ανθρώπους
και να τους χειραγωγεί απολύτως την Άνω τελεία, γιατί το ρεπορτάζ τάξη. εξελίσσεται, κυρία Μαρούπα. Φιλοξενούμε την μαρτυρία ενός πρώην διαιτητή, του κύριου Κανελάκη, ο οποίος στην κάμερα της εκπομπής λέει ότι εγώ είχα καταγγείλει πράξεις του συγκεκριμένου προπονητή και στο παρελθόν. Είχα μιλήσει και με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας και επίσης αναφέρει ότι δεν είχε άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Πάμε να το δούμε. Ο Κωνσταντίνος Κανελάκης, υπεύθυνος διαιτησίας στην Ελληνορωμαϊκή Πάλη, αποκαλύπτει στην κάμερα της εκπομπής ότι είχε ενημερώσει την Ομοσπονδία πως ο προπονητής Πάλης ήταν ιδιαίτερα διαχειτικός με τους αθλητές και κυρίως τις αθλήτριες, καθώς επίσης ότι δεν είχε άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Από το 2012 είχα ενημερώσει τον πρώην πρόεδρο της Ομοσπονδίας, που τον έβλεπα αυτό το συγκεκριμένο να περιφέρεται στους χώρους της Πάλης, των αγώνων κτλ. Και να πηγαίνει να αγκαλιάζει, να την πέφτει σε διάφορα. Γυναίκες, κορίτσια, δηλαδή δεν μπορώ δεν ήταν παιδιά μόνο, δηλαδή δεν ήταν ένα συγκεκριμένο πρόσωπο μια συγκεκριμένη ηλικία. Όποιο θηλυκό έβλεπε πήγαινε, τα αγκάλιαζε, την έπεφτε, ήταν εγκλιώτης χαρακτήρας, εν πάση περιπτώσει. Και από τότε του είχα πει του Πρόεδρου ότι πρέπει να τον απομακρύνει. Το 2012, τον Ιούνιο-Ιούλιο, είχαμε ένα διεθνή τουρνουά στην Ολυμπία. Σε εκείνο το τουρνουά λοιπόν, ήταν τα ίδια, μέσα στο στάδιο. Και εκείνη την ώρα έπιασα τον πρόεδρο του το 2012 και τον ενημέρωσα και τότε του είπα ότι πρέπει να απομακρυνθεί αυτό το άτομο, γιατί είναι ένας πραγματικά αγκλιώτης άνθρωπος, ο οποίος δεν είχε τίποτα να προσφέρει στην Πάλη. Το 2008 έγινε μια σχολή προπονητών, την οποία παρακολούθησε και πήρε ένα πτυχίο. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα, γιατί οποιοσδήποτε μπορεί να την παρακολουθήσει μια σχολή. Αυτό δεν σημαίνει ότι έγινε και προπονητής. Και ξαφνικά παρουσιάστηκε να έχει σύλλογο, να κατεβάζει αθλητές και παράλληλα να παλεύει κιόλας. Ο αθλητικός νόμος λέει το εξής. Καταρχήν δεν έχει, για να εξηγηθούμε, δεν έχει άδεια εξασκήσεως επαγγέλματος, άρα δεν είναι προπονητής. Μαρία, θα ήθελα μια δική σου απάντηση σε αυτά τα οποία ακούστηκαν και σε ό,τι αφορά το γενετικό υλικό, αλλά και σε αυτά τα οποία καταγγέλει ο πρώην διαιτητής, ο κύριος Κανελάκης, ο οποίος λέει: εμένα έχει υποπέσει στην αντίληψή μου ότι τα ίδια συνέβαιναν και με άλλες αθλήτριες στο παρελθόν. Για τον κύριο Κανελάκη, γιατί ντροπή του είναι, πραγματικά ντροπή του. Μάλιστα το 12 όταν ήταν στην αρχαία Ολυμπία ήμουνα και εγώ εκεί και μου τρεβότανε δίπλα-δίπλα και μου έκανε τις πλακίτσες του, γιατί ήταν πιο χυδαίος από το σύντροφός μου. Ναι, αλλά επειδή δεν τον έχουμε στον αέρα. Αυτά όμως δεν έχουν γίνει δηλαδή ποτέ. Μαρία. Δηλαδή ήταν τόσο... Πες μου. Όχι. Επειδή δεν τον έχουμε τον κύριο Κανελάκη για να παρέμβει στην εκπομπή και επειδή ο χρόνος μας πιέζει, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην πάμε σε προσωπικούς χαρακτηρισμούς. Θέλω να μου απαντήσεις τι ακριβώς έχει συμβεί με το γενετικό υλικό, γιατί είναι ένα κέριο σημείο της υπόθεσης. Και άκουσες τι είπε η κυρία Μαρούπα, η οποία είναι διακεκριμένη δικηγόρος. Λέει: τόσο βλάκας ήταν ο ανακριτής, ο εισαγγελέας και το δικαστήριο ώστε να τον καταδικάσουν. Το συγκεκριμένο γενικό υλικό που βρέθηκε το έχει ο σύντροφός μου, ο πατέρας του, Θεός χωρέστον, που έχει πεθάνει, τα δύο τα παιδιά, ο αδερφός του. Είναι γενικό, είναι ότι είναι φαμίλια και κάθε μια φαμίλια έχει αυτό το γεννητικό υλικό. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι δηλαδή από επαφή. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Λοιπόν, ένα τελευταίο σχόλιο από την κυρία Μαρούπα και από την κυρία Μαυράκη. Να ξεκινήσουμε από την κυρία Μαυράκη, γιατί την έχουμε αδικήσει σήμερα. Δεν πειράζει. Όπως την έχετε αναδείξει την υπόθεση, δεν χρειαζόταν τόσο πολύ τη δική μου συμβολή. Μιας όμως και είμαι κοντά σας, θα ήθελα να πω σε όλους όσους μας παρακολουθούν να έχουν το νου τους, τα μάτια τους επάνω στα παιδιά, οι παιδόφιλοι και κάθε είδους άνθρωποι που επιβουλεύονται την ασφάλεια και την ψυχική υγεία και την ακεραιότητα και τη σωματική των παιδιών. Δεν έχουν κέρατα, είναι γλυκοί, είναι τρυφεροί, κάνουν πλακίτσες, αγαπάνε, αυτό είναι το ένα. Ωραία. Και ενημέρωση στα σχολεία. Μάλιστα. Από την πιο μικρή ηλικία σε σχέση με την ασφάλεια των παιδιών. Κυρία Μαρούπα, ένα πολύ σύντομο σχόλιο, 10 δευτερόλεπτα από εσάς, γιατί πρέπει να ολοκληρώσω.
Κοιτάξτε, η κοινωνία μας παίρνει μια στραβή κατεύθυνση ακριβώς επειδή η παγκόσμια ελίτ που σας έλεγα θέλει να χειραγωγεί τους κυβερνήτες μας. Φανταστείτε δηλαδή να ξέραμε ότι αυτοί που υπογράφουν τη Συμφωνία των Πρεσπών για το διαμελισμό της Ελλάδας και την παραχώρηση της Μακεδονίας μας ενέχονται σε τέτοια βίντεο. Φανταστείτε να ξέραμε πόσοι και αν υπάρχουν Μητροπολίτες οι οποίοι χαρίζουν στους τοκογλύφους την εκκλησιαστική περιουσία με αντάλλαγμα να μην δούμε τα βίντεό τους. Αυτό που ζούμε σήμερα λοιπόν, δείτε το στην τελετή εγγενείων του τούνελ Γκοτάρντο της Ελβετίας, για να καταλάβετε, και ολοκληρώνω, ότι η κοινωνία έχει αποφασίσει ότι τα παιδιά της τα θέλει αθώα. Ωραία, τα θέλει Μαρούπα, αγνά. σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους τρεις. Αλλιώς θα μας βρει μπροστά του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους τρεις. Η αίθουσα σύνταξης είναι ο Σπύρος, ο αγαπημένος μου φίλος που φοράει και γραβάτα, εγώ μέσα από το Τσίπρα. Πάμε να δούμε, Σπύρο, τα site, τι παίζει αυτή τη στιγμή το διαδίκτυο. Πέτρο, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Πάμε να δούμε πώς διαμορφώνεται η επικαιρότητα μέχρι αυτή την ώρα μέσα από τις σελίδες του διαδικτύου. Ξεκινάμε από το newsmob.gr, όπου κύριο θέμα του έχει την ανατροπή στην υπόθεση του Ζακ Κωστόπουλου, καθώς οι τοξιολογικές εξετάσεις βγήκαν καθαρές. Πάμε στη συνέχεια στο e-reportage, όπου έχει ακριβώς το ίδιο θέμα. Και το ίδιο θέμα, Σπύρο, έχει και το e-reportage. Καθαρές τοξιολογικές του κύριου Κωστόπουλου. Λοιπόν, μια εξέλιξη που ανατρέπει τα δεδομένα. Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάθε μέρα θα έχουμε. Κάθε ημέρα θα έχουμε σύνδεση με τα site. Κάπου εδώ έφτασε το τέλος του σημερινού Top Story. Ακολουθεί με σημερινό δελτίο ειδήσεων με την Λίνα Δρούγκα. Θα είμαστε ξανά μαζί αύριο στη 1 παρά 10 με μια νέα διαφορετική ιστορία. Να είστε καλά.